Στον απόϊχο της κακοποίησης εκπαιδευτικού στα Χανιά από πατέρα που διεκδικούσε την επιμέλεια του παιδιού του, έρχονται στο φως δραματικά στοιχεία για όσα καθημερινά καλούνται να αντιμετωπίσουν οι διευθυντές και οι δάσκαλοι δημοτικών σχολείων με τελικούς αποδέκτες τα ίδια τα παιδιά. Δυστυχώς έχουν αυξηθεί πολύ τα επιθετικά διαζύγια και τα διαζύγια που τα παιδιά ουσιαστικά είναι ένα κτήμα του καθενός και όχι μία ανθρώπινη προσωπικότητα που πρέπει να τύχει σεβασμού και από τους δύο γονείς. Έτσι οι εκπαιδευτικοί καλούνται να παίξουν ρόλο δικηγόρου, αστυνομικού, δικαστικού και κοινωνικού λειτουργού με πρωταρχικό μέλημα την ψυχική και σωματική υγεία των μαθητών τους. Είναι τέτοια η πολλαπλότητα των καταστάσεων, ειδικά σε θέματα επιμέλειας και ποιος διαχειρίζεται τα παιδιά είτε για μεταγραφή είτε για φίτηση που μας ταλανίζουν. Δεν είναι όμως μόνο αυτά. Αντιμετωπίζουμε και περιστατικά κακοποίησης, παραμέλησης. Ως δεύτερη οικογένεια των παιδιών, το σχολείο καλείται να προστατεύσει μαθητές που βιώνουν δυσάρεστες ενδοοικογενειακές καταστάσεις. Η εισαγγελέα ανηλίκων Χανίων Χριστίνα Δημητριάδου, ενημερώνοντας σήμερα τους διευθυντές πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, τους κάλεσε να απευθύνονται στην αστυνομία ή στις δικαστικές αρχές. Προσπαθεί να λύσει το θέμα μέσα στο σχολείο με το παιδί αρχικά, αν όμως διαπιστώνει ότι επηρεάζεται αρνητικά η ψυχοσωματική υγεία του παιδιού, είτε γιατί οι γονείς μπορεί να κακοποιούν το παιδί, είτε γιατί μπορεί οι γονείς σε οποιαδήποτε επίπεδο να διαπράττουν ενδοοικογενειακή βία ή να παραμελούν βασικές συνθήκες για βίωση των ανηλίκων τέκνων, εφόσον εξαντλήσουν όλα τα περιθώρια, εφόσον μπουν οι κοινωνικές δομές και παρέχουμε βοήθεια στους γονείς, τότε μετά άμεσα πρέπει να αποτάσσεται σε μένα. Πολύ συχνά γονείς που βρίσκονται σε διάσταση ή που έχουν δικαστικές διαμάχες μετά το διαζύγιο, φτάνουν στο σημείο να διεκδικούν την επιμέλεια των παιδιών τους, αναζητώντας από το σχολείο στοιχεία εις βάρος των πρώην συντρόφων τους. Δευτερεύον είναι να αποδείξει το σχολείο ότι ο γονέας που έχει την επιμέλεια έχει τη μέγιστη δυνατή φροντίδα. Ξέρετε, είναι ένα θέμα για να πλήξει, οπότε ζητάει θέματα αξιολόγησης και δυσκολεύονται και σε εμάς, καθώς δεν υπάρχει μια τέτοιου είδους αξιολόγηση. Στην ενημερωτική συνάντηση με την Εισαγγελέα Ανηλίκων Χανίων και την υπεύθυνη του Τμήματος Ανηλίκων της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας, που πραγματοποιήθηκε με πρωτοβουλία της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Χανίων, τονίστηκε ότι φαινόμενα διαμάχης με αποδέκτες στα παιδιά καταγράφονται σε όλες τις σχολικές μονάδες του νόμου.